κοπέλες να παντρεύονται στην αμετάξη τους, δηλαδή να την κάνουμε και εμείς την κουτουράδα. Καθότι ο άντρας πρώτα παντρεύεται και ύστερα... Χαράει το κεφάλι. Ακριβώς. Όχι ρε Θανάση. Θα μου πείτε τώρα ότι ο γάμος έχει έξοδα και τέτοια. Βεβαίως συμφωνώ. Αλλά θα σας φανερώσω το μυστικό. Έτυχε αγαπητοί ομίγυροι αυτές τις τελευταίες μέρες να αποκτήσω ένα θησαυρό. Τι πράγμα? Εφώ και φάτε πιέτε μωρά αδέρφια. Εγώ τα πάντα. Το κέρμα κίτρινο και η σιγεία του ντολάκι που θα γίνει ονάσενα. Θησαυρό. Ωραία, έφαγα και δεν μπορώ να συγχυστώ. Θα σκάσω. Σκάσω. Νο, τι λέει μωρέ? Αυτός τον βρήκε το θησαυρό. Βεβαίως αυτά που βλέπετε δεν είναι τίποτα. Γιατί εγώ τώρα άρχισα να βρίσκω λίρες. Οι πρώτες είναι. Και υπάρχουν αδερφάκια μου κάσες. Κάσες. Κάσες, θα ακούσω. Από κάτω αρχίζουν και οι κάσες. Και δεν μου το θύμισες. Εγώ μπορώ έχω να βρω λίρα που θα πήξω. Λίρα βουνό.